ήσουν ρε γάμο όλη νύχτα? Όλη νύχτα σε περιμένω. Πού ήσουν? Πηδιώσουν να με δάφτουνε. Το βρήκες. Ποια είσαι τελικά? Δεν σε ξέρω. Ποια είσαι? Τι είσαι? Πορνή. Πορνή είσαι. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Γιατί μου το κάνεις αυτό? Εγώ! Πώς τολμάς και να χτυπάς, Πώς τολμάς? Εγώ πάντα σου έλεγα την αλήθεια, Αντώνη. Εσύ μας οδήγησες εδώ που φτάσαμε. Γι' αυτό θα φύγω. Τα ακούς? Τα μαζεύω τώρα και φεύγω. Τι είπες? Φεύγεις? Ναι, φεύγω. Με το στράτο. Ένα λεπτό, κοίτα με στα μάτια. Συνέλθε, παιδί μου. Συνέλθε! Μα συνήλθε, Αντώνη. Ακριβώς εδώ είναι το θέμα. Ότι μετά από τόσα χρόνια επιτέλους συνήλθα. Τώρα δεν μπορείς να φύγεις. Εδώ είναι η ζωή σου. Εδώ είναι το σπίτι σου. Τώρα. Δεν με νοιάζει τίποτα. Και τα παιδιά σου, πού τα αφήνεις τα παιδιά σου? Τα παιδιά μου θα τα πάρω μαζί μου. Έχει μαζευτεί πάνω μου ένα βουνό και με πλακώνει. Δεν αντέχω άλλο. Πνίγομαι. Φεύγω για να σωθώ, τα ακούς? Για να σωθώ. Παρακαλώ, μη φωνάζεις. Θα ξυπνήσουν τα παιδιά. Δεν με νοιάζει. Ας ξυπνήσουν. Ας κάνω κι εγώ μια φορά κάτι που δεν πρέπει. Τώρα κάνεις ιστερία. Έχεις πάθει ιστερία, Ναι. Αυτά παθαίνει όποιος είναι κλεισμένος τόσα χρόνια στο σκοτάδι και ξαφνικά βλέπει τον ήλιο και τα χρώματα. Παθαίνει ιστερία. Τι προσπαθείς να μου πεις, ρε γάμο? Τι προσπαθείς να μου πεις με όλα αυτά? Ότι δεν έζησα τίποτα μαζί σου, Αντώνη. Τίποτα. Νόμιζα ότι ζούσα. Σκατά ζούσα. Και αυτές μόνο εσύ, γι' αυτό μόνο εσύ. Με ταπείνωσες, με ισοπαίδωσες, με διέλυσες. Για να εκδικηθείς σε μένα θα την πληρώσουν τα παιδιά. Τα παιδιά μου μην τα ανακατεύεις. Τα ακούς? Τα παιδιά μου θα τα πάρω μαζί μου. Εσύ φρόντισε να κάνεις καινούργια οικογένεια. Με όποια θες και όπως τη θες. Αυτή είναι εδώ να την ξεχάσεις. Μας τελείωσε. Όπως την είχες ξεχάσει και τόσα χρόνια άλλωστε. Λάψε, Αντώνη. Θα σου κάνει καλό, πίστεψέ με. Έτσι έκλαιγα κι εγώ τις νύχτες. Μόνο που δεν έκλαιγα μπροστά σου. Λάψε. Σύμψος, μωρό μου. Με δουλεύεις? Γιατί δεν κοιμήθηκα. Λείπεις όλη νύχτα και έχεις το κινητό κλειστό. Γιατί το κάνεις αυτό? Καλά, δεν μιλήσαμε χθες. Δεν σου είπα ότι θα αργήσω. Είχα προβλήματα με τα κτήματα στην Κατερίνη. Είπες ότι θα αργήσεις, δεν είπες ότι δεν θα γυρίσεις. Τι να κάνουμε, τα προβλήματα δεν κοιτάζουν ρολόι. Εντάξει, μου είπες ότι θα κοιμηθείς και ησύχασα. Τι να κάνουμε εδώ? Λυπάμαι που ανησύχησα, Εντάξει, τώρα με είδες ότι είμαι μια χαρά. Σώσια βλαβής, ηρέμησε. Φεύγεις? Ναι, φεύγω για Κατερίνη. Συγγνώμη, μωρό μου, ξέρω ότι σήμερα βγαίνουν τα αποτελέσματα της εξετάσεις, αλλά πρέπει να φύγω. Έτσι κι αλλιώς είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε καλά. Ναι, κανένα πρόβλημα. Δεν θα είναι και η Κλέρη μαζί σου? Βέβαια. Φύγε ήσυχος, θα είναι η Κλέρη μαζί μου. Ωραία. Λίγα πράγματα δεν παίρνεις? Πόσο νομίζω ότι θα λείψω, μωρέ? Κάνα 2 μέρες. Λοιπόν, θα σου πάρω τηλέφωνο. Εντάξει. Εγώ γιατί νομίζω ότι φεύγεις για πάντα? Τι λες, μωρό μου τώρα? Δεν το λέω. Θα γυρίσω. Εντάξει. Τα λέμε. Σ' αγαπάω. Κι εγώ. Βρες μια δικαιολογία να πεις στα παιδιά ότι θα λείψω για μερικές μέρες. Πες ότι θα πάω στη Λευκάδα. Να τακτοποιήσω κάποιες εκκρεμότητες της Έλσας. Με τη μάνα μου θα μιλήσω εγώ. Σκέφτηκες τι πας να κάνεις? Όχι. Γιατί αν το σκεφτώ μπορεί και να μην το κάνω. Ζαλίζομαι. Τι είναι αυτό? Βαλίτσα. Πού πας? Φεύγεις? Όχι, αγοράκι μου, απλά
Έκρυψα τα καλοκαιρινά και θα τα βάλει ο παπάς στο πατάρι. Τι έχεις εσύ, δεν είσαι καλά? Ζαλίζομαι. Τι έχεις, μαλάκι μου? Εσύ σε ματάρες, αγάπη μου. Αντώνη, πάρε τηλέφωνο το γιατρό. Τώρα. Μη φοβάσαι, καρδούλα μου, μη φοβάσαι. Δεν φοβάμαι, ρε μαμά. Αφού είσαι και ο παπάς εδώ. Τι με κοιτάς? Πάρε τηλέφωνο το γιατρό. Και κρύψε τη βαλίτσα στο πατάρι. Τώρα όμως. Τώρα. Δεν το έχω. Το ξέρω, αγάπη μου. Το ξέρω. Γιατί κλαις? Μην κάνεις λες και πρόκειται να πεθάνω. Η μαμά σας έχει αδυναμία. Και το στομάχι σας να πόνεγε και συνέχεια να έχετε τα στεναχωριόταν. Δεν το καταλαβαίνεις. Κύριε Μοιρά, μπορείτε να είστε απόλυτα ήσυχος. Για ποιο πράγμα? Για την κοπελιά, τη Ροδάνθη. Το έψαξα από όλες τις μπάντες και είναι καθαρή. Εντάξει. Και η σχέση της με το γείτονα της κυρίας Μελά? Ο πατέρας της ήταν συνέτερός του. Είναι η εξαίρεση στον κανόνα που έχετε, ότι δεν υπάρχουν συμπτώσεις. Στην αρχή ήταν βοηθός και μετά συνεταιριστήκαν. Τέλος πάντων, και ξέρει τη Ροδάνθη από κοριτσάκι. Σαν πολύ γρήγορα δεν την έκανες στην έρευνά σου? Ναι. Φεύγω για Νέα Υόρκη σήμερα. Σήμερα? Ναι, ξέρω, σας είχα πει μόλις χθες ότι θα φύγω σε 15 μέρες, αλλά άλλαξαν τα σχέδια. Νομίζω ότι σε καταλαβαίνω. Θέλεις να τελειώνεις μια ώρα αρχίτερα, σαν να έχεις κάνει ήδη μέσα σου, πώς να την πω, την εσωτερική σου μετανάστευση. Κάπως έτσι. Ωραία. Θα στείλω φάξ στα γραφεία μας στη Νέα Υόρκης. Θα τους πω να ανοίξουν ένα λογαριασμό σε μια τράπεζα και να μεταφέρουμε εκεί τα χρήματά σου αμέσως. Καλοσύνη σας. Δεν θα είναι για πολύ καιρό, Στράτο. Τέλος πάντων. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει πώς θα έρθουν τα πράγματα, αλλά... Εντάξει. Σωστά. Θα μου λείψεις. Το ξέρεις ότι σε έχω σαν παιδί μου. Κι εγώ σαν πατέρα μου. Λοιπόν. Αντίο. Καλό δρόμο, αγόρι μου. Κοίτα πως κάνουμε. Σαν να πρόκειται να μην ξαναειδωθούμε ποτέ. Και ζούμε στον αιώνα της ταχύτητας. Τον άλλο μήνα μπορεί να πεταχτώ εγώ στη Νέα Υόρκη και να τα πούμε. Έτσι δεν είναι? Ναι. Το κάνουμε πατήσει και αμπελόκι. Γιατί όχι? Μας εμποδίζει κανείς? Όχι, κανείς. Καλό ταξίδι.